Καλημέρα φίλες και φίλοι. Ακούτε το ψέματα και αλήθειες, έτσι λένε τα παραμύθια. Στον ήχο σήμερα είναι ο Λάζαρος Καραγιάννης και στην επικοινωνία η Μαριάνθη Πατσελή. Εν μέσω απεργιών και στάσεων εργασίας που πραγματοποιούμε εργαζόμενοι στο κόκκινο, διεκδικώντας τα αυτονόητα και που εξηγούν την απουσία μας από το ραντεβού του Σαββατοκύριακου, η σημερινή μας πρόταση αφορά το βιβλίο «Ο Βάλι Πρό», το βαλιτσάκι πρώτων βοηθειών, γραμμένο από την Ελένη Βλιώρα και τη Δήμητρα Πετρούδη και εικονογραφημένο από την Ειρήνη Αμυγδαλιά Πετρίδου. Το βιβλίο που φέρνει σε επαφή τα παιδιά με τις βασικές αρχές των πρώτων βοηθειών κυκλοφόρησε πρόσφατα από τις εκδόσεις Αγγελάκη, που προσφέρουν 2 αντίτυπα του εξαιρετικά χρήσιμου βιβλίου σε εσάς που θα στείλετε μήνυμα στο 698 58 70 059 ή θα τηλεφωνήσετε στο κόκκινο στο 32 17 777 προκειμένου να συμμετάσχετε στην κλήρωση. Τα παιδιά, παρόλο το νεαρό της ηλικίας τους, είναι σε θέση να βοηθήσουν ένα συνομήλικό τους ή έναν ενήλικο, αρκεί κάποιος να τους έχει δείξει τον τρόπο, και αυτό προσδοκά το βιβλίο. Μέσα από τα παθήματα και τα μαθήματα των χαρακτήρων και την καθοδήγηση από τον Βάλι Πρό, τα παιδιά αναμένεται να γνωρίσουν τα αντικείμενα που περιέχει ένα σπιτικό φαρμακείο, να εξοικειωθούν με τον ορθό τρόπο χρήσης τους, να απομνημονεύσουν τα σημαντικά τηλέφωνα έκτακτων βοηθειών. Το βιβλίο περιλαμβάνει εικονογραφημένες ιστορίες με τη μορφή κόμικ και εμπλέκει τα παιδιά σε παιδαγωγικές δραστηριότητες εξάσκησης, ώστε να εμπεδώσουν τις γνώσεις εκείνες που θα τους επιτρέψουν με ψύχρεμη και αποτελεσματική αντιμετώπιση ενός τραυματισμού να σώσουν ζωές. Με δεδομένο πως σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας τα περισσότερα ατυχήματα των παιδιών γίνονται μέσα στο σπίτι τους, η πρόληψη και η ψύχρεμη συμπεριφορά σώζουν ζωές. Η εκπαίδευση των παιδιών είναι ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο για τη γνωστική και συναισθηματική ανάπτυξή τους. Η σχολική κυρίως εκπαίδευση θέτει τις βάσεις για τη διαμόρφωση της προσωπικότητας ενός παιδιού και για τη μελλοντική του εξέλιξη, και στο πλαίσιο αυτό θεωρείται αδιανόητο να μην θεωρείται επιβεβλημένη ανάγκη να διδάσκονται πρώτες βοήθειες που σώζουν ζωές. Τον εγκέφαλο των μικρών μαθητών μπορούμε να το θεωρήσουμε ως ένα μεγάλο σφουγγάρι που μπορεί να συλλέξει πολλές πληροφορίες και να τις κάνει βίωμα για τη ζωή του, ώστε να μπορέσει να ανταποκριθεί αποτελεσματικά και σε ένα δύσκολο συμβάν. Η εκπαίδευση των μαθητών στις πρώτες βοήθειες έχει πολλά ωφέλη, καθώς δίνει στους μαθητές τη δυνατότητα να αποκτήσουν σημαντικές γνώσεις και δεξιότητες για την αντιμετώπιση εκτάκτων καταστάσεων και τραυματισμών. Τα παιδιά συχνά βρίσκονται σε καταστάσεις όπου μπορούν να χρειαστεί να παράσχουν πρώτες βοήθειες, στο σχολείο, σε αθλητική δραστηριότητα, στο παιχνίδι ή στο σπίτι. Η εκπαίδευση αυξάνει την αυτοπεποίθηση των μαθητών και την ικανότητά τους να παραμένουν ψύχρεμοι και αποφασιστικοί σε κρίσιμες καταστάσεις και να τις αντιμετωπίζουν με ηρεμία και αποτελεσματικότητα. Οι πρώτες βοήθειες αποτελούν μέσο επιβίωσης και προστασίας της ζωής, αλλά και υποχρέωσή μας απέναντι στην κοινωνία. Είναι δραστηριότητα εξαιρετικά ευεργετική για τη συναισθηματική και σωματική υγεία αυτού που τη δέχεται, αλλά και αυτού που την προσφέρει, διαμορφώνοντας παράλληλα έναν υπεύθυνο αλληλέγγυο άνθρωπο. Εδώ έχουμε τη χαρά να επωφεληθούμε από τις παιδαγωγικές και ιατρικές γνώσεις της πολυγραφότατης συγγραφέα του βιβλίου, να μας μιλήσει για τις ωφέλειες των συγκεκριμένων δεξιοτήτων στη ζωή των παιδιών. Κυρία Βλιώρα, καλημέρα. Καλώς ήρθατε στο Κόκκινο. Καλημέρα κύριε Αντωνογιαννάκη, καλημέρα και στους ακροατές σας. Θα θέλαμε να μας πείτε στο λίγο διαθέσιμο χρόνο, ως εκπαιδευτικός και διευθύντρια σε σχολείο που είστε, πέρα από συγγραφέας, πώς η εκπαίδευση των παιδιών στις πρώτες βοήθειες συμβάλλει στην αυτοπεποίθηση και συναισθηματική ανάπτυξή τους, και ποιες οι προσδοκίες σας από τη συγγραφή του χρηστικού και συνάμα ψυχαγωγικού βιβλίου σας. Οι προσδοκίες μας πολλές, συνδράμει σε πολύ μεγάλο βαθμό, γιατί τα βασικά πράγματα που πρέπει να γνωρίζει ένα παιδί από 5 χρονών ως και το τέλος του δημοτικού, για το οποίο είναι γραμμένο και το βιβλίο μας, αυτές τις ηλικίες αναφερόμαστε, μπορεί να τα μάθει μέσα από το βιβλίο μας, αλλά και σε καθημερινή βάση, σε τριβή που έρχεται και με τους νοσηλευτές, αλλά και τους εκπαιδευτικούς του σχολείου μας, του δημόσιου σχολείου εννοώ. Υποτίθεται ότι κάποιες βασικές κινήσεις μπορούν να μάθουν αυτά τα παιδάκια από αυτή την ηλικία, αρκεί να τους το διδάξεις με σωστό τρόπο. Γι' αυτό και εμείς, μέσα
μέσα από το Βάλει πρώτο βιβλίο μας, που έχουμε συγγράψει μαζί με την κυρία Δήμητρα Πετρούδη και είναι και διδάκτορ στο αντικείμενο και ξέρει πολύ καλά πώς να το περάσει στα παιδιά, προσπαθήσαμε να μάθουμε στα παιδιά τα βασικά πράγματα που περιέχουν ένα βαλιτσάκι πρώτων βοηθειών, κινήσεις που πρέπει να κάνουν ώστε να σώσουν κάποιον άνθρωπο και βέβαια τους αριθμούς πρώτης ανάγκης που πρέπει να καλέσουν σε περίπτωση που πρέπει να βοηθήσουν κάποιον άνθρωπο. Τα παιδιά συχνά βρίσκονται σε καταστάσεις όπου μπορεί να χρειαστούν να παράσχουν πρώτες βοήθειες. Έτσι δεν είναι στο σχολείο? Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Ιδίως αυτές τις μικρές ηλικίες, όπως προλογίζει και ο γιατρός στο βιβλίο μας, έχουν παρατηρηθεί ότι γίνονται πάρα πολύ συχνά ατυχήματα τόσο μέσα στο χώρο του σχολείου, όσο και στο σπίτι τους, όσο και στους δημόσιους χώρους, παιδικές χαρές και αυτά. Πρέπει να μάθουν να αντιμετωπίζουν ή πώς να αντιδρούν σωστά ώστε να προφυλάσσουν και τους εαυτούς τους, αλλά και να παρέχουν και τις πρώτες βοήθειες στα παιδιά ή στους ενήλικους που βρίσκονται σε ανάγκη. Η γνώση, το να ξέρεις κάτι, ανεβάζει τη ψυχολογία του καθένα μας. Η αυτοπεποίθηση βρίσκεται στα ύψη όταν ξέρεις πώς να αντιδράς. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό και σε αυτές τις ηλικίες, συνδράμει στην ανάπτυξη της ψυχολογίας τους, γιατί όταν γνωρίζουν πολύ καλά και έχουν την ψυχραιμία να το αντιμετωπίσουν, μπορούν και να βοηθήσουν και αισθάνονται ότι είναι χρήσιμοι. Ότι δεν φοβάμαι, γιατί ξέρω τι πρέπει να κάνω, γιατί μου το έχουν μάθει. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό για όλα τα παιδιά, όλες τις ηλικίες. Και να σας πω ότι τα παιδιά τα μικρά σε αυτή την ηλικία πολλές φορές μεταφέρουν και στους γονείς τους που είναι μεγαλύτεροι τη γνώση και πράγματα τα οποία θα έπρεπε ίσως να γνωρίζουν και αυτοί και τα μαθαίνουν από τα μικρά τους τα παιδιά, οι οποίοι το μεταφέρουν και με την παιδική αθωότητα αλλά και με τον τρόπο που είναι πολύ απλός ώστε να γίνει και κατανοητός και από τους μεγάλους. Πολύ σημαντικό για την αυτοπεποίθηση και αυτών των μικρών μας μαθητών που γίνονται βαλιτσάκια και αυτοί και μπορούν να χειριστούν οτιδήποτε έχει μέσα ένα βαλιτσάκι πρώτο βοηθειών. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας στο Κόκκινο. Ευχόμαστε καλοτάξιδο το βιβλίο σας και ευελπιστούμε να τα ξαναπούμε και με αφορμή κάποια άλλη δράση σας επωφελή για τα παιδιά και τους φροντιστές τους. Με μεγάλη μας χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε και τις εκδόσεις Αγγελάκης που προώθησαν αυτή τη δυναμική παρουσία στον χώρο της εκπαίδευσης και των πρώτων βοηθειών. Να είστε καλά. Και εσείς να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Να είστε καλά. Εδώ φίλες και φίλοι σας αποχαιρετούμε. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα που ελπίζουμε ότι θα τα ξαναπούμε, να είστε όλες και όλοι καλά.